μαγικά πράγματα. Είναι η ομάδα των θαυμάτων σε κάθε περίπτωση. Τα όλε έχουν ξεκινήσει. Φάουλ από τον Σλότερ που ρίχνει με αντιαθλητικό τρόπο, αντικανονικό και αντιαθλητικό τρόπο, αντιεπαγγελματικό, το Σπανούλη στο παρκέ από μία τεχνική ποινή σε Άντιτς και Σλότερ τώρα για να ηρεμήσουν τα πνεύματα. 92-82. Είναι εκνευρισμένοι, είναι στεναχωρημένοι, είναι απογοητευμένοι. Κοιτάξτε εδώ. Εδώ δεν είναι απλώς αντιαθλητικό, εδώ είναι δισκαλιφιέ. Με συγχωρείς, εδώ πήγε και του έριξε καρατιά. Τέλος πάντων, ο Σπανούλης δεν καταλαβαίνει από τέτοια πράγματα. Είναι γνωστή άλλωστε η ρίση ότι εάν έδινες, την έχει πει ο Παναγιώτης Γιαννάκης παλιότερα, την έχουν αποδεχθεί και άλλοι. Αν έδινες μια μπριζόλα στον Μπιν Λάντεν και τον Σπανούλη, δεν θα προλάβει τον Μπιν Λάντεν να κουμπίσει. Όταν μπαίνει στο παρκέ φοράει ποαροπίδες, δεν καταλαβαίνει τι γίνεται δίπλα του. Γι' αυτό και τίποτα δεν είναι και τυχαίο στη ζωή. Το επίπεδο που έχει φτάσει στο αγωνιστικό το αποδεικνύει ξεκάθαρα. Μια τεράστια προσωπικότητα. Εδώ ο Βασίλης Πανούλης που λογικά θα είναι MVP για τρίτη φορά σε Final Four. Θα πάρει 3 τρόπαια. Δεν έχει χάσει ποτέ σε Final Four. Είχε 2. Ένα με τον Παναθηναϊκό το 9. Ένα με τον Ολυμπιακό πέρυσι κι άλλο ένα τώρα. Είχε 5-0 και τώρα πάει στις 6 συνεχόμενες νίκες. Και θα φτάσει τον Τόνι Κούκοτς 3 φορές MVP σε Final Four. Θα μου επιτρέψεις ότι αν πάνε καλά τα πράγματα, ναι, γιατί στο μπάσκετ το 1 λεπτό όσο μπορεί να περάσει και τους 100. Όχι, 63 δευτερόλεπτα είναι λίγα. Όχι, αν κερδίσει ότι χρειάζεται ιδιαίτερη το εάν γιατί το βάζεις. Λέω, κρατάω μια πισινή, αλλά για τον Μπαρτζόκα και το τεχνικό επιτελείο του Ολυμπιακού. Θα τα πούμε στη συνέχεια, θα έχουμε όλο το χρόνο. Για τον Coach B, όπως αποκαλείται πλέον, που θα γίνει ο πρώτος Έλληνας προπονητής μετά από 10 αποτυχημένες προσπάθειες άλλων πολύ αξιόλογων συναδέλφων του να πάρουν την Ευρωλίγκα, να πάρουν το βαρύτιμο τρόπαιο. Θα το καταφέρει ο Πρωτάρης. Δεν τον συνοδεύει σε αυτό το Final Four απλώς η τύχη. Τον συνοδεύει μια τεράστια ικανότητα με τη φοβερή επιλογή του την Παρασκευή να παίξει δυναμικό hedge out, να κλείσει και την γωνία πάσα στους ψηλούς απέναντι στη Τζέσκα και να ρισκάρει μόνο με την πάσα στη γωνία που τον δικαίωσε. Και απόψε είδαμε την επιλογή του από πολύ νωρίς να τραβήξει έξω το Σπανούλη μετά το 10-27, να ρίξει στο παρκέ τον Γκατσίβελη και τον Σλούκα για να γυρίσει το μάτς και να γίνει άλλη μια επική, μια θρυλική ανατροπή από τον Ολυμπιακό που γίνεται ξανά η κορυφαία ομάδα της Ευρώπης. Απίστευτο repeat από τους ερυθρόλευκους, αλλά πλέον τίποτα για τον Ολυμπιακό δεν μπορεί να χαρακτηρίζεται απίστευτο. Όλα είναι αληθινά, όλα είναι γεγονός πλέον. Σέρχι Ροντρίγκεθ για το Γιούλ στα 38 δευτερόλεπτα, ένα σουτ 3 πόντων, 94-85. Ένα ακόμη αντιαθλητικό φάουλ. Κοιτάξτε πως κάνουν και οι ιδιοκτήτες της ΚΑΕ Ολυμπιακός που παρακολουθούν τον αγώνα από την πλάγια γραμμή απέναντι από τη γραμματεία, απέναντι από τους δύο πάγκους. Αντιδρούν με χαρακτηριστικό τρόπο γιατί είναι προκλητικοί πλέον. Όσα νεύρα και να έχουν, όση απογοήτευση και να έχουν, είναι προκλητικοί πλέον οι Ισπανοί. Τα ίδια κάνουν μερικές φορές και με την εθνική ομάδα. Εμείς που τους έχουμε αποθέωση όταν δικαίως πανηγυρίζουν μεγάλες διακρίσεις γιατί έχουν παικταράδες. Αλλά αυτά τα πράγματα δεν χρειάζονται. Όταν είσαι ένας μεγάλος παίκτης πρέπει να έχεις το σθένος να παραδέχεσαι την ανωτερότητα και την νίκη του αντιπάλου. Ένας μεγάλος παίκτης όπως ο Ρούντι Φερνάντεθ πρέπει να ξέρει όχι μόνο να κερδίζει αλλά και να χάνει. Και απόψε ο Ολυμπιακός ήξερε και πώς να αντιμετωπίσει το μείον 17 και πώς να φτάσει στην τελική νίκη. Και επιβεβαιώνει αυτό που λέγεται πάντα στο μπάσκετ, γενικότερα στον αθλητισμό, τη σημασία δεν έχει πώς ξεκινάς, πώς αρχίζεις ένα παιχνίδι. Σημασία έχει πώς τελειώνει. Σημασία δεν έχει πόσες φορές πέφτεις, αλλά πόσες φορές σηκώνεσαι. Ο Ολυμπιακός με την τεράστια ελληνική ψυχή, με Σπανούλη, με Σλούκα, με Περπέροβου, με Κατσίβελη, με Πρίντεζη και κοντά σε αυτούς ο Κάιλ Χάινς, ο Πέρο Άντιτς, ο Γιώργης Σερμαντίνη. Ο Ολυμπιακός που κάνει τα αδύνατα να φαίνονται όχι απλώς δυνατά, αλλά απολύτως φυσιολογικά. Κάνει μαγικά πράγματα και σε αυτό το Final Four. 97-85.
θα γραφτεί με χρυσά γράμματα στην ιστορία του ευρωπαϊκού μπάσκετ και ο φετινός άθλος του Ολυμπιακού. Έχει μια ξεχωριστή θέση στη Λίμπρο Ντόρο της Ευρωλίγκα. Η ομάδα του Πειραιά. Θα πάει στους 100. Μου έλεγες ότι σε ένα λεπτό δεν θα προλάβει. Ναι, άμα συνεχίσουν να κάνουν φάουλ και μάλιστα διαθλητικά θα πάει και στους 100. Αλλά πλέον τι σημασία έχει αυτό? Σημασία έχει μόνο για τους λάτρεις των αριθμών. Για τους στατιστικολόγους και τους αριθμολάγους. 97-88, ακόμη 26 δευτερόλεπτα. Το ερυθρόλευκο πάρτι έχει στηθεί στις κερκίδες της O2 Arena του Λονδίνου. Να εδώ οι οπαδοί του Ολυμπιακού. Ό,τι έγινε πέρυσι με ακόμη πιο εκοφαντικό τρόπο γίνεται φέτος. Γιατί πέρυσι έγινε μια ανατροπή από το μείον 19 στα τελευταία λεπτά. Φέτος έγινε με πιο χαρακτηριστικό τρόπο, μπαίνοντας στην πρώτη περίοδο να είσαι πίσω με μείον 17 είναι ακόμα πιο σκληρό, ακόμα πιο δύσκολο. Λειτουργεί, αλλά και αν εξετάσουμε και τα προβλήματα που αντιμετώπισε ο Ολυμπιακός σε όλη τη χρονιά, τραυματισμό του Μάτζαρη, την αλλαγή του Ντόρσεϊ, είχε δύσκολο δρόμο να διανύσει. Ο Σπανούλης, ευχαριστεί το Θεό. Το είπαμε, divine intervention. Και ο Άντιτς σπουδαία προσφορά. Σήμερα νομίζω ότι και στο προηγούμενο παιχνίδι ο Άντιτς είχε σημαντική προσφορά. Υπήρξε κανένας σήμερα πλην του Γκετσεβίτσους που δεν πρόλαβε να αγωνιστεί, που να υστέρησε. Που πραγματικά πήρε βοήθειες από όλους τους παίκτες. Κατοστάρα 100. Στρογγυλό σκορ. 188. Πρώτοι μάγκες στην Ευρώπη, οι ερυθρόλευκοι του Γιώργου Μπαρτζόκα. Νάτος εδώ, σε πελάγι ευτυχίας, το ίδιο και οι παίκτες του. Ο Ολυμπιακός παίρνει για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά το βαρύτιμο ευρωπαϊκό τρόπαιο. Είναι η κορυφαία ομάδα της Ευρώπης, το αποδεικνύει, το αξίζει, το επιβεβαιώνει. Το απολαμβάνει ο Βασίλης Πανούλης, ο μεγάλος ηγέτης με τους 22 πόντους, ο Έισιλο με τους 20, ο Κάιλ Χάινς με τους 12, ο Πέρο Άντιτς με τους 10, ο Στράτος Περπέλογλου με τους 10, ο Σερμαντίνη με τους 3, ο Σλούκας με τους 11, ο Πάουελ με τους 2, ο Πρίντεζης με τους 5, ο Παπα-Νικολάου επίσης με τους 5 και ο Δημήτρης Κατσίβελης με την καθοριστική συμμετοχή. Και ο Βαγγέλης Μάτζαρης, ο μεγάλος απόν, κάλυψε το κενό του με τον καλύτερο τρόπο. Επάξια ο Κώστας Λούκας. Και ο Ολυμπιακός είναι ξανά στο Everest του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Γνωρίζει την απόλυτη αποθέωση. Ενώ τώρα όλα είναι έτοιμα για την απονομή του τροπαίου. Ο Ολυμπιακός είναι ξανά πρώτος, είναι ξανά στην κορυφή. Μένει στο Everest του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Και η στιγμή της μεγάλης αποθέωσης έφτασε. Ο Βασίλης Πανούλης σηκώνει στον ουρανό της O2 Arena του Λονδίνου το βαρύτιμο τρόπαιο. Το Άγιο Δισκοπότηρο της Ευρωλίγκας μένει στον Πειραιά. Κοντά του οι αδελφοί Αγγελόπουλοι και οι υπόλοιποι παίκτες για τις μοναδικές στιγμές που προσφέρει και φέτος ο Ολυμπιακός στο φύλαθλο μπασκετικό κοινό και όχι μόνο. Ο Ολυμπιακός που εκπροσώπησε για δεύτερη συνεχόμενη σεζόν επάξια το ελληνικό μπάσκετ, όχι μόνο τον Πειραιά, ολόκληρη τη χώρα στη διεθνή αθλητική σκηνή. Στιγμές υπερηφάνειας για μια ομάδα που πανάξια συνεχίζει μια λαμπρή πορεία στην κορυφαία ευρωπαϊκή διασυλλογική διοργάνωση του μπάσκετ.